Μια άλλη πτυχή στο σύνολο της γλυπτικής του χώρου αποτυπώνεται και στα γλυπτά τα οποία εκτίθενται σε αυτό το χώρο. Η πτυχή αυτή έχει ως βασικό χαρακτηριστικό την ουσιαστική σύνδεση υλικού και ταυτοχρόνως του αντικειμένου το οποίο παρίσταται. Επομένως, αν ανατρέξει κανείς στα όσα εκτίθενται εδώ, θα διαπιστώσει ότι αυτού του είδους η ουσιώδης διασύνθεση ύλης και μορφής, υλικού το οποίο χρειάζεται για να παρασταθούν οι μορφές, αποτελεί μια εντελώς κέρια πτυχή στη γλυπτική του χώρου. Το δεύτερο είναι που έχει σχέση με διεργασίες που αφορούν τα εκτιθέμενα εδώ μπροστά μας, δηλαδή από τη μια είναι το ψωμί, από την άλλη είναι η σκάφη, από την άλλη είναι ο γολόσιρας και αντιστοίχως διαδικασίες που αφορούν την πρωτογενή διαδικασία της γεωργικής παραγωγής. Επομένως, ανατρέχοντας, αν θέλετε, στα έργα και τις ημέρες του Ισίων, προχωρώντας στη συνέχεια στα σημερινά μας πράγματα, προχωρώντας σε μορφές διαδικασιών κοινοτισμού, δηλαδή αντιλήψεις που μας φέρνουν τη διαδικασία του αγροτισμού κοντά στις κοινότητες, ουσιαστικά υπονοούνται στο σύνολο των γλυπτών που ενυπάρχουν σε αυτή την αίθουσα. Με μία όμως διεργασία, η οποία πρέπει να ληφθεί υπόψη και στα μεγαλύτερα, αλλά και σε κάποια αντικείμενα μικρογλυπτικές που υπάρχουν εδώ. Εάν δηλαδή, και επομένως να ανακαλέσουμε πάλι τον Ισίωδο, έχουμε μια αντίληψη για την Πανδώρα, για τον τρόπο που αυτή υπόσχεται να μας δώσει δώρα παντού και τελικά δεν γίνονται, αυτό το οποίο ξέφυγε από το μεγάλο πιθάρι της Πανδώρας ήταν μόνο η ελπίδα. Το εναπομείναν λοιπόν στοιχείο είναι αυτό το οποίο προσφέρουν όλες οι γλυπτικές συνθέσεις, μικρές ή μεγάλες, του Θόδωρου. Επομένως, ό,τι έχει σχέση με την ελπίδα, ό,τι έχει σχέση με τη ζωή μας, ό,τι έχει σχέση και με το μικρό κόσμο και στη συνέχεια να πάμε εκτενέστερα στο πλαίσιο της εθνικής ζωής και γενικότερα της παγκόσμιας, εκεί η βασική χαρακτηριστική λειτουργία μέσα από τα μάτια, μέσα από μια κίνηση, μέσα από μια διεργασία που φαίνεται, μέσα από το ψωμί, ουσιαστικά είναι μια κίνηση ελπίδας. Το ψωμί λοιπόν είναι η κατεξοχήν σύλληψη στη διαδικασία αυτή για την κατάφαση στο πεδίο της ελπίδας.